δώσε μου ένα 10. Αυτό είναι το όνομα, Κάτσε να και Πες το ένα τσίγινι μες στην κεφάλι. Πες το πάπας δεν ξέρει να μοιράζει. Τα αναγκίασε. Βραζιλία. Την άλλη χάστα την Βραζιλία. Κάτσε βρε ήσυχος. Έλα μωρέ. Αδένομα. Χάμω. Και τον έχουν δει και εκείνο γραμμένο στην ομάδα του μπάσκετ. Τον είχαν γράψει από το δημοτικό που πήγαινε. Και εγώ από το δημοτικό. Αλλά νωρίτερα έφερα, ξέρεις, είναι διευθύνει την ούρα που λέμε, που μας εστέρναν τα ρούχα και τέτοια εκεί για την τρίτο κόσμο από εκεί μέσα που το κόσμο. Φέρα λέει τόσα μπάουλα ρούχα, τα μοίρασα εδώ. Λέω ας ήταν να έχει μια σχέση κι αυτά. Ναι. Η κανονική ώρα είναι αυτή, Ναι, τώρα. εκείνη που γνωρίζαμε εμείς. Πώς τον εσκαρφίστηκε τώρα αυτό να το... Αυτά είναι... Πρώτα βγήκε στην Αμερική. Είναι ωραία έτσι αυτό, να το έχει λέει πολλά και έτσι όλη τη μεγάλη. Και τώρα μου το σούνε, τα κυρά, τώρα κατάλαβε, ναι και χόρεψε παπά. Κάνει πως την πιέζα, χόρεψε την μπάρμπα. Και σήκω πια αυτό, ναι. Για χόρεψε. Όπα! Κοίτα να σου κάνει κοπέλα. Τόση ώρα δεν σ' άρεσε, ναι, τώρα μου πει. Δεν πήρε είδηση. Καμερούδια. Ένας κριτικός ήρθε στην Μαρίνα, σε γνώρισε το... Μάνα όλα που δεν μπορώ, και εγώ που γελώ όλα μέσα τα τώρα. Η γιαγιά σου. Εκείνη η τσίκη τα σκορμένη, το παπά του δεν προλάβαινε λέει. Δεν έξερε κανένας να το έχει, να του το έδινε. Όχι, για μένα. Δούρος. Κανένας δεν είναι. Και παρόλο που λέμε μάνα λίγο, είχανε πόσο, μόνο 100 τέτοια σακουλάκια γέμισαν. Το γνωρίζεις το κοπέλι. Το γνωρίζεις το κοπέλι. Μα φωτογραφία, ναι. Ναι. Τι να σε, ναι. Είναι τη Ζωήτσας εγγονός. Τη Ζωήτσας ο εγγονός. Ταξαογιάννη. Ταξαογιάννη ο εγγονός. Να σε βγάλει λέει φωτογραφία. Μα Τσεβάσος. Ναι, Τσεβάσος ο γιος είναι. ναι. Ξέρει τη μαμά Ο μου δεν είναι. μεγάλος. Ο δεύτερος. Ο δεύτερος είναι. Ο δεύτερος. Ναι. Πού βρέθημε. Σε γύρευαινε. Με γύρευε, ναι. Ναι. Πόζα. Βρε μη με παίρνεις εμένα γιατί δεν πετυχαίνω. Τζιγκρώνω. Ένα ακούει. Που είναι μασκοβολά.
σιγά σιγά. Τώρα δεν μπορείς να τον εισέλθεις, να τον